βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στη Δημοτική Βιβλιοθήκη. Αυτή η βιβλιοθήκη δημιουργήθηκε διότι θα πρέπει να καλύπτονται κάποια κενά στους νέους ανθρώπους και στους μεγαλύτερους, να έχουν ένα χώρο από τον οποίο θα πρέπει να μπορούν να δανείζονται βιβλία, να έρχονται να διαβάζουν σε ένα ήρεμο περιβάλλον και γενικά να καλλιεργείται ένα πνεύμα αγάπης προς το βιβλίο. Το κτίριο αυτό που βλέπετε και έγινε Δημοτική Βιβλιοθήκη έχει μία υπάλληλη, την κυρία Στέλλα Τσομπρανίδη, η οποία είναι βιβλιοθηκονόμος, το έχει σπουδάσει το αντικείμενο, και παράλληλα έχει και μια άλλη υπάλληλη του Τμήμα Πολιτισμού, την κυρία Κωνσταντίνα Κουδουμάκη, η οποία ασχολείται γενικά με τις εκδηλώσεις και τον πολιτισμό. Αντιλαμβάνεστε ότι σε μια πόλη σαν το Δημοτικό, ένα από τα κύρια στοιχεία που πρέπει να καλλιεργηθούν είναι ο πολιτισμός και η αγάπη για την παράδοση. Και γενικά τα παιδιά που είναι το μέλλον της κάθε πόλης και του τόπου γενικότερα. Από εκεί και πέρα, εμένα με λένε Στέλλα Θεοδοσίου, έχω 4 παιδιά πλέον μεγάλα, μ' αρέσει πολύ να προσφέρω, γι' αυτό και ασχολήθηκα και έβαλα υποψήφια και έχω εκλεγεί και ο Δήμαρχος μου εμπιστεύτηκε αυτό το κομμάτι του πολιτισμού και είναι κοντά σε όποιον θέλει και θέλει να προσφέρει. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είστε κοντά μας, γιατί το πρώτο δημοτικό σχολείο είναι ένα κόσμο για την πόλη, διότι έχει παραδοσιακά στοιχεία, πολιτιστικά στοιχεία και είναι μια κοιτίδα με νέα παιδάκια, τα οποία φιλοξενούνται και διδάσκονται τα πρώτα τους γράμματα σε αυτή τη βαθμίδα εκπαίδευσης σε ένα από τα πιο παλιά σχολεία της πόλης. Έχετε εκπαιδευτικούς εξαιρετικούς, το γνωρίζω από προσωπική πείρα, νομίζω συμφωνείτε, και κάνετε βήματα ως σχολείο για τα οποία εγώ προσωπικά ως πολίτης πλέον είμαι πάρα πολύ υπερήφανη. Και για το διευθυντή σας και για την υποδιευθύντρια, αλλά και για την όποια δασκάλα και δάσκαλο είναι μέσα σε αυτό το κτίριο και βοηθάει. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ για να συζητήσουμε. Βασιλική, σ' ακούω. Καλημέρα. Είμαστε οι μαθητές της 6ης τάξης του πρώτου Δημοτικού Σχολείου Δημοτικού. Σαν σχολείο έχουμε φτιάξει το δικό μας κανάλι στο YouTube και ετοιμάζουμε το δικό μας ηλεκτρονικό περιοδικό. Θα μας ενδιαφέρει λοιπόν να προσθέσουμε συνεντεύξεις στα πρόσωπα του Δήμου μας. Κύριε Θεοδοσίου, σας ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας να σας πάρουμε μια συνέντευξη. Ας ξεκινήσουμε. Εγώ σας ευχαριστώ. Στο διοίκηση για να διεκδικήσετε τη θέση της αντιδημάρχου. Ωραία. Το απάντησα πριν την ερώτηση σου, αλλά με πολύ μεγάλη χαρά, για να κρατήσεις σημειώσεις, θα το ξαναπώ. Για μένα η πολιτική είναι προσφορά. Για μένα κάθε άνθρωπος θα πρέπει να ασχολείται με τα κοινά. Θα πρέπει να είναι ενεργός πολίτης. Αν λοιπόν ένας άνθρωπος είναι ενεργός πολίτης και αγαπάει εκτός από τον εαυτό του και τους υπόλοιπους ανθρώπους, οφείλει να προσφέρει. Ο δρόμος για να μπορέσεις να προσφέρεις είναι και η διεκδίκηση μιας θέσης μετά από εκλογές. Να ασχοληθείς αυτό που λέμε στην καθομιλουμένη τα κοινά. Τι εννοούμε λέγοντας κοινά? Δεν θα κοιτάξω εγώ να ασχοληθώ με τον εαυτό μου, αλλά θα ασχοληθώ με το κοινό καλό. Η αγάπη μου λοιπόν για τους συμπολίτες μου και για τους ανθρώπους και για την πόλη μου με οδήγησε να πάρω αυτή την απόφαση, να συμμετάσχω σε εκλογική διαδικασία και στη συνέχεια να διεκδικήσω και να μου δοθεί αυτό το τμήμα πολιτισμού, εθελοντισμού και κοινωνικής πολιτικής που το αγαπάω πάρα πολύ. Δεύτερα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο Δήμος Δημοτικού σήμερα και πώς σκοπεύετε να τα αντιμετωπίσετε. Αυτό και πρέπει να ασχοληθούμε όλοι με τα κοινά, από όπου και αν είμαστε. Επειδή ο Δήμος Δημοτικού ανήκει σε ένα κομμάτι της Ελλάδος πολύ όμορφο μεν, αλλά απομονωμένο από τις μεγαλύτερες πόλεις και δι' από την Αθήνα, ένα από τα σοβαρότερα προβλήματα που αντιμετωπίζει είναι το δημογραφικό. Βέβαια, αυτό το αντιμετωπίζουν οι περισσότερες πόλεις. Αλλά για σκεφτείτε πόσο πιο δύσκολο είναι να μειώνεται ο πληθυσμός σε μια πόλη που είναι κοντά στα σύνορα.
Το δεύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει κατά τη φτωχή μου άποψη είναι η ανάδειξη της πόλης πολιτιστικά. Μία πόλη με τέτοια ιστορία, με τέτοια νέα παιδιά, με τέτοιους καθηγητές και δασκάλους, με τόσους ζωντανούς ανθρώπους, δικαιούται να αναδειχθεί. Έχουμε τον Καλέ, την Πλωτινόπολη, το τζαμί, έχουμε τα όμορφα μας σοκάκια, κτίρια όπως αυτό που είμαστε τώρα. Θα πρέπει λοιπόν όλα αυτά να αναδειχθούν για να μπορέσει να γίνει μια πόλη όμορφη, η οποία θα μπορεί να φιλοξενεί εσάς και να θέλετε όταν πάτε και τις σπουδές σας να επιστρέψετε. Το πιο σημαντικό έργο που έχετε υλοποιήσει μέχρι τώρα στη θητεία σας? Που έχω υλοποιήσει στη θητεία μου είναι, όπως σας προείπα, δεν είμαι μόνο του πολιτισμού, έχω και ένα άλλο κομμάτι που αφορά την κοινωνική πολιτική. Εδώ τώρα μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν τις οικονομικές δυνατότητες, ηλικιωμένους, μεγαλύτερους, όπου η ζωή τους άφησε λίγο πίσω, με πολλές ανάγκες. Είμαι πάρα πολύ περήφανη που ο Δήμος Διδημοτήχου είναι κοντά σε αυτούς τους ανθρώπους, με πρόγραμμα σύντησης. Αυτή τη στιγμή συντίζονται δωρεάν ή έστω με μικρό τίμημα ένας μεγάλος αριθμός ανθρώπων στα χωριά και ο Δήμος Διδημοτήχου, που είναι στη δικιά μου ευθύνη αυτό το κομμάτι, διανέμει καθημερινά φαγητό. Είμαι πάρα πολύ περήφανη για τη δημιουργία της Αγίας Μαρίνας, του χώρου στον οποίο τοποθετήθηκαν όργανα εξωτερικού χώρου γυμναστικής, τα οποία και εσείς μπορείτε να τα χρησιμοποιείτε, όπου τοποθετήθηκαν παγκάκια και θα προχωρήσουμε και σε άλλα πράγματα και σε δεντροφυτεύσεις, ώστε να μπορείτε το καλοκαίρι, και με χαρά είδα ότι πολλά παιδιά επισκέπτονταν εκείνο το χώρο. Θα είμαι πιο περήφανη αν μπορέσουμε να κάνουμε δράσεις στο ποτάμι, το οποίο είναι κόσμημα για το Δημοτικό. Σημαντική θεωρείτε τη συμμετοχή των γυναικών στην πολιτική και τι θα λέγατε στα κορίτσια που σκέφτονται να ασχοληθούν με τα κοινά στο μέλλον? Θυμίσω ότι δεν θεωρώ ποτέ τη γυναίκα κάτι που υπολείπεται του άντρα. Ούτε τον άντρα κάτι που υπολείπεται της γυναίκας. Είναι ισότιμα τα φύλλα. Οπότε, ό,τι δικαίωμα έχει οποιοσδήποτε, ανεξάρτητα από το φύλλο του, να κατακτήσει, το έχει και ο άλλος. Η γυναίκα όμως, επειδή πέρασε και από μητριαρχική κοινωνία, είναι μητέρα, έχει άλλες ευαισθησίες, είτε τις έχει από τη φύση είτε τις καλλιέργησε κοινωνικά, οφείλει να βγει μπροστά και να διεκδικήσει πράγματα, να προτείνει πράγματα, γιατί πάντα μια γυναίκα έχει μια άλλη ματιά διαφορετική από τη ματιά που έχει ένας άντρας. Δεν σημαίνει ότι ακυρώνουμε τη διαχείριση των καταστάσεων από έναν άντρα, αλλά εγώ προτείνω από τώρα να μην κάνετε βήμα πίσω αν τυχόν ένα όνειρό σας είναι το να ασχοληθείτε με τα κοινά και φραγμός να είναι το ότι θα είστε γυναίκες. Θα αναλάβει για την βελτίωση της καθημερινής ζωής των παιδιών και των νέων στο Δήμο μας? Πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Οι δράσεις που έχουμε αναλάβει, αντιλαμβάνεστε καταρχήν ότι όταν κάποιος είναι δήμαρχος έχει συγκεκριμένες υποχρεώσεις για τις οποίες θα πρέπει να μεριμνά. Από τη δική μου πλευρά λοιπόν, που όπως προείπα ασχολούμαι με τον πολιτισμό, είδατε ότι κάναμε πολλές δράσεις που αφορούν τα παιδιά. Σε μία από αυτές συμμετείχατε σε συνεργασία με τη Φλόγα, όπου κατεβήκαμε στην Αγία Μαρίνα στο ποτάμι και κάναμε αυτή την πολύ ωραία δράση, ζωγραφίσαμε μπλουζίτσες. Αυτό ήταν μια δική σας πρωτοβουλία του σχολείου, την οποία εμείς αναδείξαμε. Συνεχίσαμε με χριστουγεννιάτικες γιορτές, στις οποίες δώσαμε μια ωραία χρειά στην πόλη για τα παιδιά που θα μέναν στο Διδημότυχο να μπορούν να έχουν κάτι να επισκέπτονται. Η βιβλιοθήκη, η οποία είναι το καμάρι μας με το παιδικό της τμήμα, στο οποίο μπορείτε να έρχεστε να διαβάζετε βιβλία και μετά από συνεννόηση θα μπορείτε να κάνετε και μικρές παρουσιάσεις τέτοιου τύπου. Γενικότερα, ο στόχος είναι να μπορέσουμε να κάνουμε τους νέους ανθρώπους να νιώσουν καλύτερα στην πόλη τους. Συνεργάζεστε με τα σχολεία του Δήμου για την επίλυση προβλημάτων ή την πρόθεση νέων προγραμμάτων? Είχα συνεργασία
και με τον κύριο Διευθυντή και με την Υποδιευθύντρια και με το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων. Σας είπα και πριν ότι προχωρήσαμε σε δράσεις. Αυτό που εγώ μπορώ να κάνω είναι να ακούω τα προβλήματα, είτε μου ανήκουν ως υποχρέωση είτε όχι, και να τα μεταφέρω στον αρμόδιο αντιδήμαρχο ή στην αρμόδια υπηρεσία. Το σχολείο σας είναι ένα από τα αξιολογότερα σχολεία από ανθρώπινο δυναμικό. Τα άλλα σχολεία επίσης έχουν πολύ καλό υλικό τόσο παιδιών όσο και δασκάλων. Εγώ είμαι κοντά, ρωτώ, με καλούν, απαντώ και προωθώ, μισολαβώ κατά κάποιο τρόπο για να λυθούν κάποια προβλήματα. Τα σχέδια σας για την προστασία του περιβάλλοντος στο Δήμο μας. Λοιπόν, τα σχέδιά μας για την προστασία του περιβάλλοντος είναι η καλλιέργεια αυτής της ιδέας και η κατανόηση ότι θα πρέπει ο κάθε άνθρωπος να σέβεται το περιβάλλον, είτε κάνοντας ανακύκλωση, είτε φυτεύοντας ένα δέντρο, είτε αγαπώντας τα ζώα. Το περιβάλλον είναι ένας μεγάλος οργανισμός στον οποίο οι άνθρωποι φιλοξενούνται, όπως τα ζώα, όπως τα φυτά. Η ανακύκλωση είναι ένα από τις πρώτες δράσεις που ξεκίνησε ο Δήμος Δημοτήχου και την ολοκλήρωσε. Θεωρητικά θα πρέπει όλοι να την κάνουμε στα σπίτια μας, αλλά νομίζω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό που θα πρέπει εμείς από μόνοι μας να κάνουμε είναι να μην πετάμε ούτε ένα χαρτάκι από τσίχλα έξω από το ανοιχτό παράθυρο αυτοκινήτου. Θα πρέπει τα κατοικίδια μας να τα προσέχουμε, να τα στηρώνουμε, να τα τσιπάρουμε και να τα καταγράφουμε στο Μητρό. Θα πρέπει όταν βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι παραβαίνουν αυτούς τους κανόνες ευγενικά να τους συμμορφώνουμε, και θα ήταν πάρα πολύ ωραία πρόταση αν κάποια στιγμή σε προστατευμένο χώρο βγούμε μαζί με εθελοντές και τους γονείς σας, το σύλλογό σας και εσάς, για να καθαρίσουμε ένα μικρό κομμάτι της πόλης για παραδειγματισμό προς όλους. Είπατε ότι η πόλη του Δημοτήχου μπορεί να προσελκύσει περισσότερους επισκέπτες και να αναδείξει την ιστορία και την πολιτιστική της κληρονομιά. Με την εξωστρέφεια. Και εξωστρέφεια είναι όταν έχεις τη διάθεση να σπάσεις τα όρια της πόλης σου και να μπορέσεις να διαφημίσεις, να επικοινωνήσεις αυτό το μικρό θησαυρό και σε άλλες πόλεις. Αυτό μπορεί να το κάνει ο Δήμος συντεταγμένα, αλλά μπορούμε και μόνοι μας, όταν λείπουμε, απουσιάζουμε ή ταξιδεύουμε αλλού, όταν μας ρωτάνε από πού είστε, να λέμε δυνατά και στιτόρια από το Δημότυχο, από την Καροτή, από το Ελληνοχώρι, από το Σουφλί. Θα λέμε τις πόλεις μας. Αυτό είναι μια διαφήμιση για την ίδια την πόλη. Παράπλευρα, ο Δήμος Δημοτήχου συνεργάζεται με το Υπουργείο Πολιτισμού για την ανάδειξη του κάστρου. Ήδη ολοκληρώνεται το master plan για τον Καλέ, για τον κάστρο. Εμείς από την πλευρά μας, από το Τμήμα Πολιτισμού, κάνουμε συχνά εκδηλώσεις επάνω στο λόφο του Καλέ για να μπορέσουμε να αναδείξουμε προσελκύοντας κόσμο αυτή την περιουσία που μας άφησαν οι προκάτοχοί μας. Κάνουμε πάρα πολλές εκδηλώσεις και μία από αυτές θα είναι και η καρναβαλική. Σε εμάς τους μαθήτες για να συμμετάγουν έργα τα κοινά και να βοηθήσουμε την βελτίωση της πόλης μας. Θα πρέπει όλοι να κάνουν αυτό που κάνεις εσύ. Να έρχονται στις εκδηλώσεις, να δίνουν παράδειγμα με το δικό τους αγώνα. Να μπορούν να προσφέρουν στο διπλανό τους ό,τι δυνατότητα έχουν. Να είναι παρόντες με τα προσόντα τους, με τις αδυναμίες τους, με όλα. Δεν υπολείπεται κανένας, δεν περισσεύει κανένας. Τη συμβουλή που δίνω λοιπόν αρχοντή είναι να είμαστε όλοι μαζί, όλοι τόσο όμοιοι και τόσο διαφορετικοί, σε όλα τα καλέσματα, σε όλες τις γιορτές, να μην φοβόμαστε να λέμε τη γνώμη μας, να κάνουμε προτάσεις, να ρωτάμε και να συμμετέχουμε. Αυτό που κάνει το σχολείο σας είναι τόσο απλό. Και να θυμάστε ότι αυτό που κάνει το σχολείο σας
θα το έχετε κατεβόδιο στη φαρέτρα σας για μια ζωή και θα μπορείτε με αυτή τη βάση να διεκδικήσετε πολλά πράγματα ως ενήλικες. Ήταν τιμή μου